Ο ήλιος ανατέλει πάνω από το λεκανοπέδιο της Αττικής. Άλλη μια μέρα ξεκινά. Πειραιάς. Λεύκα. Εδώ βρίσκεται το ιστορικό μηχανοστάσιο Πειραιώς, η ημιπυρό κατά τους σιδηροδρομικούς. Το μηχανοστάσιο Πειραιώς είναι το κεντρικό και το πρώτο μηχανοστάσιο της γραμμής των ΣΠΑΠ, το οποίο λειτουργήσε το 1889 μαζί με το πρώτο τμήμα της γραμμής μέχρι Ελευσίνα. Διαθέτει ροτόντα, δηλαδή κυκλικό υπόστεγο για την απόθεση των κινητηρίων μονάδων, όπως και για την επισκευή και συντήρησή τους. Επιπλέον υπάρχουν υπόστεγα αυτοκινηταμαξών, χώροι απόθεσης σειρμών, πλυτήρια και άλλα. Από την περιστροφική του πλάκα, στα 116 χρόνια της λειτουργίας του, έχουν περάσει πάρα πολλές μηχανές, από τις γραφικές ατμήλατες μέχρι τις ισχυρές διζελάμαξες που έγραψαν ιστορία από τα τέλη της δεκαετίας του 1960. Με το πρώτο φως το μηχανοστάσιο ξυπνά και αυτό. Η πρωινή βάρδια πιάνει δουλειά. Δεκάδες εργαζόμενοι πηγαίνουν στα πόστα τους. Τεχνίτες, μηχανοδηγοί, κλειδούχοι. Ο καθένας δίνει την καθημερινή του μάχη για να τρέξουν για άλλη μια μέρα τα τρένα και να προσφέρουν στους επιβάτες ένα άνετο και ασφαλές ταξίδι. Ένας οργασμός εργασιών που κρατάει όρθιο ένα δίκτυο. Η πρώτη βάρδια της ημέρας ξεκινάει να ετοιμάζει τη μηχανή που θα αναλάβει το πρωινό δρομολόγιο για την Καλαμάτα. Η μηχανή εξέρχεται της ροτόντας, στην οποία μόλις το προηγούμενο απόγευμα έφτασε και αφού συντηρήθηκε και ξεκουράστηκε, είναι έτοιμη να ξεκινήσει ένα ακόμη ταξίδι. Η περιστροφική πλάκα θα της δώσει την επιθυμητή φορά. Σε κάποια άλλη μεριά του μηχανοστασίου, η σύνθεση ετοιμάζεται. Από μια άλλη γραμμή της ροτόντας, μία Μιτσουμπίση οδηγεί μια αδελφή της στην περιστροφική για να εισέλθει στο υπόστεγο για επισκευή. Όλα δουλεύουν σαν καλοκουρδισμένη μηχανή. Η μηχανή ελιγμών, αφού στείλει την χαλασμένη διζελάμαξα στη ροτόντα, επιστρέφει για να συνεχίσει τους ελιγμούς σε κάποιο άλλο σημείο του μηχανοστασίου. Σε λίγο θα έλξει τη σύνθεση της πρωινής ταχείας στον Πειραιά. Ο χώρος γεμίζει, όπως συμβαίνει πάντα εδώ και 116 χρόνια. Όλα φαίνονται φυσιολογικά, όπως κάθε ημέρα. Κι όμως, το τέλος είναι κοντά. Οι εργαζόμενοι το ξέρουν. Τα μεγάλα σιδερένια θηρία διαισθάνονται τον επερχόμενο θάνατό τους. Είναι όμως ανήμπορα να πάνε κόντρα στα σημεία των καιρών και στις βουλές των ανθρώπων. Κι όμως, συνεχίζουν να προσφέρουν ακούραστα το έργο τους. Η ώρα πέρασε και η αναναμονή μηχανή πρέπει να φύγει για τον Πειραιά. Το πασάγιο κλείνει και αφού ο κλειδούχος διευθετήσει τη γραμμή, ο μηχανοδηγός οδηγεί την κυρία του σιγά σιγά στο λιμάνι. Αφήνοντας πίσω το μηχανοστάσιο, κατευθυνόμαστε προς το λιμάνι και τον σταθμό του Πειραιά. Ο σταθμός εγκαινιάστηκε το 1889.
είναι χτισμένος στην ακτή Ποσειδώνος, στα Λεμονάδικα, σε ένα από τα πιο νευραλγικά σημεία του λιμανιού. Ο σταθμός του Πειραιά για 116 χρόνια αποτέλεσε σημαντικό παράγοντα στην ανάπτυξη του λιμανιού, καθώς και στη σύνδεσή του με την υπόλοιπη χώρα. Το κτίριο είναι τοποθετημένο κάθετα στη γραμμολογία ή, κατά τη σιδηροδρομική ορολογία, κατά κεφαλήν. Είναι ο μοναδικός σταθμός του δικτύου με αυτή τη διάταξη και αυτό είναι που τον καθιστά ξεχωριστό. Πέριξ του σταθμού, παλαιότερα, οι δρόμοι ήταν γεμάτοι αποθήκες, μηχανουργία, βιοτεχνίες, εργοστάσια. Πλέον πολλά έχουν αλλάξει. Ο σταθμός αποπνέει μια εγκατάλειψη, όπως και η γύρω περιοχή. Τα χρόνια πέρασαν και ο σταθμός πρέπει να ακολουθήσει την πρόοδο. Ένα τέτοιο δίκτυο, λένε, είναι παλιό και δεν ταιριάζει σε μια σύγχρονη ευρωπαϊκή χώρα. Η πρόοδος δεν σταματά και δεν πρέπει να σταματήσει. Και δυστυχώς, ρομαντισμοί δεν χωρούν. Μέσα στο πρωινό του λιμανιού, μια κόρνα σπάει τη βαβούρα της περιοχής. Το πασάγιο κλείνει και η μηχανή ελιγμών του Μήπειρο εμφανίζεται μαζί με μια ελκόμενη σύνθεση. Είναι η σύνθεση της πρωινής ταχείας που θα αναχωρήσει στις 9 και 6 από τον Πειραιά. Οι μηχανές ελιγμών συνήθιζαν να τραβούν με την όπισθεν τις ελκόμενες αμαξοστοιχίες, έτσι ώστε οι επικεφαλείς της δελάμαξες να μην χρειάζονται να κάνουν ελιγμούς αλλαγής φοράς μέσα στο σταθμό του λιμανιού. Η αμαξοστοιχεία σταματάει στη μοναδική αποβάθρα και οι επιβάτες αρχίζουν να ανεβαίνουν. Ο ατμός της θέρμανσης, ζεστός, βγαίνει από το κάτω μέρος των οχημάτων, ενώ οι διζελάμαξες άλκο, με το γλυκό ήχο του ρελαντί τους, αναμένουν την αναχώρηση. Η σύνθεση ελέγχεται μια τελευταία φορά και από το προσωπικό κινήσεως. Από τα μεγάφωνα ανακοινώνεται η αναχώρηση της αμαξοστοιχείας σε λίγα λεπτά. Η ώρα πέρασε και έχει πάει ήδη 9. Σε 5 λεπτά η ταχεία θα πάρει την ανηφόρα για την Αθήνα. Ο μηχανοδηγός στο πόστο του αναμένει το σήμα του σταθμάρχη. Ανταλλάσσει μερικές κουβέντες με μία συνάδελφο πριν φύγει για ένα ακόμη ταξίδι. Λίγο αργότερα η σταθμάρχης του Πειραιά δίνει το σήμα στο μηχανοδηγό και αυτός, μετά από ένα τράβηγμα της κόρνας, ξεκινά το σειρμό. Το ταξίδι για την Καλαμάτα θα είναι μακρύ. Κόρινθος, Διακοπτό, Πάτρα, Πύργος και Παρισία. Μερικές από τις πόλεις που θα περάσει ταχεία μέχρι να φτάσει στον προορισμό της. Και μέσα στη θολούρα του πρωινού η σύνθεση χάνεται στη στροφή. Αναχωρούμε από το σταθμό του Πειραιά και αφού περάσουμε από το Μήπειρο, φτάνουμε στη γειτονιά του Ρέντι, όπου η γραμμή μας συναντάει τη γραμμή προς Θεσσαλονίκη. Στην είσοδο του συμπλέγματος βρίσκεται το χαρακτηριστικό γεφυράκι, που κατευθύνει την κανονική γραμμή προς το σταθμό του Αγίου Διονυσίου. Εκεί είναι το πρώτο σημείο που συναντιούνται τα δύο δίκτυα. Κάποιες φορές συναντιούνται και οι σειρμοί, κάτι το ξεχωριστό για τον παρατηρητή. Διερχόμενη περιφερειακά από το σύμπλεγμα του Αγίου Ιωάννη, η μετρική γραμμή, παράλληλα πλέον με την κανονική, παίρνει βορειοανατολική πορεία προς την πόλη της Αθήνας. Λίγο μετά, η γραμμή διέρχεται από τη μεταλλική γέφυρα του Κηφισού ποταμού και τις ισόπεδες διαβάσεις της ομώνυμης Λεωφόρου. Εν ώψη των Ολυμπιακών Αγώνων του 2004 και στα πλαίσια της γενικότερης αναβάθμισης του δικτύου, εδώ πρόκειται να ανεγερθεί η νέα σιδηροδρομική αερογέφυρα. Με την αποπεράτωση των έργων, το τοπίο πρόκειται να αλλάξει δραματικά. Τίποτα δεν θα είναι το ίδιο. Περνώντας τη λαχαναγορά των Αθηνών και την περιοχή του Ταύρου, η γραμμή εισέρχεται στο μικρό σιδηροδρομικό σταθμό του Ρουφ. Οι αμαξοστοιχείες της Πελοποννήσου
δεν καθυστερούν πλέον σταματώντας στο σταθμό, παρά διέρχονται και συνεχίζουν την πορεία τους προς Αθήνα. Το ρουφ χρησιμοποιείται μόνο για διασταυρώσεις όταν αυτές απαιτούνται. Αφήνοντας πίσω το μικρό αυτό σταθμό, η γραμμή συνεχίζει βόρεια για Αθήνα. Η ανηφόρα γίνεται εντονότερη καθώς περνά από την περιοχή του Βοτανικού. Μπαίνοντας στην τελική ευθεία, το πασάγιο της οδού Λένορμαν κλείνει και η πασαγιοφύλακας δίνει το σήμα της ελεύθερης διέλευσης στον μηχανοδηγό. Σε αυτό το σημείο αξίζει να αναφερθεί ότι τα περισσότερα δρομολόγια των δύο δικτύων είναι έτσι χαραγμένα ώστε μεταξύ Ρέντι και Αθήνας να διέρχονται από τις ισόπεδες διαβάσεις ταυτόχρονα ή με ελάχιστη διαφορά για να αποφεύγεται η συνεχής διακοπή της κυκλοφορίας. Και να, μέσα στη μονοτονία της σύγχρονης απρόσωπης μεγαλούπολης ξεπροβάλλει κάτι το ξεχωριστό. Η νεοκλασική του αρχιτεκτονική, οι περίτεχνες μεταλλικές οροφές, οι μεγάλες σκαλιστές επιφάνειες, ο σταθμός Πελοποννήσου, ένα κτίριο βγαλμένο μέσα από τη μοναδικότητα του νεοκλασικισμού του 19ου αιώνα. Σχεδιάστηκε και κτίστηκε από το Γάλλο μηχανικό Ρόντελ και εγκαινιάστηκε στις 30 Ιουνίου του 1889. Αργότερα, το 1915, ο αρχιτέκτονας Ernst Ziller θα έκανε κάποιες σημαντικές προσθήκες στο αρχικό κτίριο. Μερικές από αυτές ήταν οι τρεις μεγάλοι μεταλλικοί τρούλοι. Ο σταθμός βρίσκεται στα Σεπόλια, στη δυτική πλευρά της πόλης των Αθηνών και κάτω από το σταθμό Λαρίσης. Όντας ο κυριότερος σταθμός της Πελοποννησιακής γραμμής και ο πρώτος σταθμός υπεραστικού δικτύου που κτίστηκε στην πόλη των Αθηνών, αποτέλεσε σημείο ανάπτυξης της ευρύτερης περιοχής, καθώς και έναν διάβλο επικοινωνίας των νοτίων επαρχιών της υπηρετικής Ελλάδας με την πρωτεύουσα. Το κτίριο γενικά διαφέρει σε τεράστιο βαθμό από όλους τους άλλους σταθμούς του δικτύου της μετρικής αλλά και της κανονικής γραμμής. Το στυλ του είναι μοναδικό, καθώς και τα διακοσμητικά του στοιχεία ξεχωριστά και πολυτελή. Στο εσωτερικό του, εμφανέστατα τα σημάδια της μεγαλοπρέπειας του σταθμού, με πολυτελείς πολυελαίους, μεγάλα και πανέμορφα τζάκια, καθώς και τις πανέμορφες πόρτες με τις μοναδικές πετούγες. Στους διαδρόμους επικρατεί φασαρία. Οι επιβάτες σιγά σιγά ετοιμάζονται για το ταξίδι τους. Έξω, στην αποβάθρα, όλα περιμένουν να υποδεχθούν την πρωινή ταχεία. Ο επιβάτης παρατηρεί τα έντονα νεοκλασικά στοιχεία που κοσμούν κάθε γωνιά της. Από τα στέγαστρα και τις κολόνες μέχρι τα φώτα και τις σιδερένιες πλαϊνές πόρτες με τα χυτά σήματα των ΣΠΑΠ. Μέσα στην ησυχία ακούγεται η κόρνα της διζελάμαξας και λίγο μετά εμφανίζεται σε στροφή στην νότια άκρη του σταθμού. Η αμαξοστοιχεία φτάνει στην αποβάθρα και σταματάει. Οι επιβάτες που περίμεναν ετοιμάζονται να ανέβουν στα βαγόνια. Η επικεφαλής μηχανή περιμένει, πάντα έτοιμη για το σήμα του σταθμάρχη. Η ώρα είναι 9:30 περίπου και έχει έρθει η ώρα για την αναχώρηση της ταχείας. Το σήμα δίνεται και το τρένο αναχωρεί. Περνώντας δίπλα από τις εμπορικές αποθήκες του σταθμού, που κάποτε έσφιζαν από ζωή, ανηφορίζει μέσα στα Σεπόλια και περνώντας δίπλα από τη μόρτα που εισέρχεται στο σταθμό Λαρίσης, φεύγει από το σταθμό θρύλο των ελληνικών σιδηροδρόμων. Το μεγαλοπρεπές κτίριο
έμεινε και πάλι μόνο του. Η κίνηση έχει μειωθεί τον τελευταίο καιρό και ο άλλοτε γεμάτος ζωής σταθμός πλέον δείχνει εμφανώς την παρακμή του δικτύου. Τα μικρά βοηθητικά οικίματα στέκουν κλειστά γύρω από το κυρίως κτίριο. Σε λίγο καιρό όλα θα είναι παρελθόν. Πρώτα θα κατεδαφιστούν οι αποθήκες και μετά σιγά σιγά θα ξυλωθούν οι γραμμές. Σε λίγους μήνες όλα θα αλλάξουν. Η κατασκευή του νέου κεντρικού σταθμού Αθηνών θα δώσει τέλος στη γραφικότητα και τη μαγεία του μέρους αυτού. Η αμαξοστοιχεία πλέον αφήνει πίσω την Αθήνα και ανηφορίζοντας προς τη διάβαση της οδού Επολίων, περνά πίσω από τη μάντρα του τμήματος μεταλλικών κατασκευών, η Ταφνικάπα, του σταθμού Λαρίσης. Φτάνοντας στο πρώτο πασάγιο, η μετρική γραμμή ξανασυναντά την κανονική για να συμπορευτούν ως τα Μικονιάτικα, στην περιοχή με το τοπονύμιο Τρεις Γέφυρες. Έχοντας πλέον περάσει από τις γειτονιές των Σεπολίων και περνώντας ξανά από το σκεπασμένο πλέον Κηφισό ποταμό, η μετρική γραμμή πλησιάζει τα Μικονιάτικα. Εκεί είναι το σημείο όπου ο διάδρομος της μετρικής χωρίζει από αυτόν της κανονικής γραμμής και πλέον η κάθε μία τραβάει για διαφορετικά μέρη. Παλιότερα, από τα Μικονιάτικα, ξεκινούσε μία γραμμή ντεκοβίλ, στενού εύρους δηλαδή, που κατέληγε στα ορυχεία του Περιστερίου. Η περιοχή αυτή λοιπόν ήταν ιδιαίτερα σημαντική λόγω του εμπορικού της έργου, αλλά και λόγω του στρατοπέδου που βρίσκεται δίπλα από τις γραμμές. Από εκεί ξεκινάει διπλή γραμμή που θα φτάσει μέχρι την Ελευσίνα, μία εκ των οποίων είναι μεικτού εύρους, δηλαδή έχει και μετρική και κανονική γραμμή. Στα Μικονιάτικα υπήρχαν λίγες παρακαμπτήρες γραμμές, μεικτού εύρους μερικές, για να εξυπηρετούνται και τα δύο δίκτυα. Η αμαξοστοιχεία περνά και αυτό το άλλοτε κομβικό σημείο και συνεχίζει πλέον μέσα στα πάρκα της πόλης των Αγίων Αναργύρων, για να φτάσει στον ομώνυμο σταθμό. Ο σταθμός των Αγίων Αναργύρων κατασκευάστηκε τις τελευταίες δεκαετίες του 20ου αιώνα και αντικατέστησε το παλιό κτίριο που βρισκόταν 200 μέτρα βορειότερα. Η Άγια Ανάργυρη, ή Κατολιώσια όπως ονομαζόταν παλιότερα, είναι σταθμός που γενικά έχει ενδιαφέρουσα ιστορία, καθώς από τις αρχές μέχρι τα μέσα του προηγούμενου αιώνα αποτελούσε αφετηρία του Λαυριακού Σιδηροδρόμου. Ο σταθμός αυτός δεν φαίνεται να είναι πολύ σημαντικός. Ωστόσο, όσα πρόκειται να ακολουθήσουν θα επιφέρουν ανατροπές σε όλα όσα ισχύουν. Με το κλείσιμο του τμήματος από τον Πειραιά μέχρι και την Αθήνα και την αποξήλωση της μετρικής γραμμής, οι Άγιοι Ανάργυροι θα γίνουν ο νέος τερματικός σταθμός και το νέο κέντρο συντήρησης στην Αθήνα. Το μεγαλύτερο μέρος των εργαζομένων του μηχανοστασίου Πειραιώς θα μεταφερθεί εδώ για να συνεχίσει να προσφέρει έργο μέχρι και το οριστικό κλείσιμο της γραμμής το 2007. Η ταχεία που για ώρα μας ταξιδεύει στη διαδρομή αυτή είναι έτοιμη να αναχωρήσει από το σταθμό των Αγίων, όπως τον αποκαλούν οι σιδηροδρομικοί, για να τρέξει πλέον έξω από την πυκνή αστική ζώνη. Το σήμα δίνεται και ο μηχανοδηγός δίνει στην κυρία του την εντολή να εκκινήσει. Με όλη της τη δύναμη, η Δισελάμα ξαναχωρεί γρήγορα και αφήνοντας πίσω το σταθμό, περνά το πασάγιο της βόρειας εξόδου.
Ο καιρός πέρασε και ήρθε η ώρα και η μετρική γραμμή να περάσει στην ιστορία. Μια ανακοίνωση σε μια κολόνα του σταθμού και η μοίρα της φραγίστηκε. Ήταν Κυριακή, 7 Αυγούστου 2005, όταν η μεγάλη σιδερένια πόρτα του έκλεισε για πάντα. Τα χρόνια πέρασαν και όλα πλέον έχουν αλλάξει. 10 χρόνια μετά, τίποτα δεν είναι το ίδιο. Ο σταθμός του Πειραιά εξυγχρονίστηκε και δεν διώχνει πλέον την πρωινή ταχεία για την Καλαμάτα. Το Μήπειρο έκλεισε και η μόνη χρήση του είναι να στεγάζει τα ψυχρά κορμιά των μονάδων που κάποτε έτρεχαν σε όλο το δίκτυο. Όσο ανεβαίνουμε προς την Αθήνα, βλέπουμε έναν άλλον σιδηρόδρομο, πιο ευρωπαϊκό. Περνώντας από τη νέα γέφυρα του Κηφισού, φτάνουμε στο Ρουφ, που πλέον ελάχιστα έμειναν να θυμίζουν τη μετρική γραμμή. Όσα δεν αντικαταστάθηκαν, απλά ξεχάστηκαν και χορτάριασαν. Ο σταθμός Πελοποννήσου, μοναδικό απομεινάρι της γραμμής στα Σεπόλια, μέσα σε ένα λάκκο με τσιμέντο, δείχνει τα σημάδια της εγκατάλειψης. Οι παλιοί του επιβάτες τον ξέχασαν και κανένας δεν δίνει σημασία στο σταματημένο του ρολόι. Ο νέος σταθμός Αθηνών επέφερε τεράστιες αλλαγές στη χωροταξία της περιοχής και οδήγησε στην κατεδάφιση μοναδικών και ιστορικών κτηρίων. Όλα θυσιάστηκαν για χάρη ενός ημιτελούς και απρόσωπου έργου. Ο ρομαντισμός όμως και η πρόοδος είναι δύο αντιθέτως κινούμενες σημασίες. Συνεχίζοντας μέσα στον αποξυλωμένο πλέον διάδρομο της μετρικής, φτάνουμε στα Μικονιάτικα. Εδώ σήμερα βρίσκεται ο νέος σταθμός των Αγίων Αναργύρων. Προχωρώντας σιγά σιγά μέσα στα χόρτα που έχουν απλωθεί παντού, διακρίνονται οι δύο γραμμές. Περνώντας το Μεγάλο Πασάγιο, φτάνουμε στον παλιό σταθμό των Αγίων. Μία μόνο λέξη περιγράφει το θέαμα: εγκατάλειψη. Κάποια απομεινάρια του μετρικού δικτύου στέκουν για να θυμίζουν. Το κτίριο μονάχο πλέον, χωρίς επιβάτες και προσωπικό. Όλα τελείωσαν το 2007, ξαφνικά και σαν να σταμάτησε κάποιος το χρόνο. Κοιτάζοντας αυτά τα σίδερα, χιλιάδες αναμνήσεις έρχονται. Μυρωδιές, ήχοι. Η βιομηχανική μας ιστορία αφέθηκε στην τύχη της με μόνη συντροφιά τη φύση. Απλά παραμένει στη μνήμη μερικών ανθρώπων που είτε εργάστηκαν σε αυτά τα μέρη είτε απλά τα φωτογράφησαν. Ο ήλιος δύει και η νύχτα σιγά σιγά έρχεται. Δύο δείκτες έμειναν μονάχα και πάγωσαν το χρόνο. Τους κοιτώ και θυμάμαι. Θυμάμαι πως κάποτε υπήρχε μια Αθήνα. Τελείως διαφορετική.